Η ταχύτητα εξόδου. Ταξόπουλος Πέτρος BMW, Τσιτάκ Track Team, GreekDragster.info η χορηγή. Και 55 στο διάδρομο 2, Παπαφιλίππου Φίλιππος με Grand Cherokee SRP Παύλα 8, Drag Warriors, GreekDragster.info και VP Racing καύσιμα by Drag Warriors. Πράσινα φώτα, κανονική εκκίνηση. 5-8 με 7-2 στα 100, 8-8 με 10-2 στα 200 και τερματίζει το 400 του Παπαφιλίππου Φίλιππος, 13-532 και 15-0-14 Ταξόπουλος Πέτρος. Στο διάδρομο 1, Στεφανής Βασίλειος, το Toyota Corolla, Στεφανής Βασίλειος χορηγός. Και 28 στο διάδρομο 2, Πέπας Σοφοκλής, Fiat Uno, Μιλωνάς Αθανάσιος και Αφή Πατσέα η χορηγή. Έφυγαν οι αγωνιζόμενοι, 7 με 2-4 και 18. Από τα 100 6-9 με 6-4, από τα 200 9-9 με 9-6, 300 12-3 με 12-2 και 400 μέτρα ο Στεφανής ο Βασίλης 14-5 και ο Πέπας Σοφοκλής 14-5-74. Η επόμενη κόντρα, το νούμερο 22 στο διάδρομο 1. Κασάπης, GreekDragster.info. Και 53 στο διάδρομο 2, Μαλουσάρης Απόστολος, Σεατ Ibiza, ελαστικά Σερδάρης, Super Chips by Ζελζελίδης, συνεργείο αυτοκινήτων Αυτή Χατζημοϊσιάδη. Από τα 208-1 ο Τσίκης με 18 του Μαλουσάρη και τα 400 μέτρα 12-4-92 ο Τσίκης Δημήτρης ενώ ο Μαλουσάρης Απόστολος. Το επόμενο Μπερδελίδης Χρήστος, Renault GT5, Turbo Service Μπερδελίδης Ξάνθη, Μισελέν ελαστικά Πουτακίδης Ξάνθη, Golden Car Center Ξάνθη Αθανασίου Ρεΐ. Ένα και 2 κλειδωμένα φώτα πράσινα κανονική εκκίνηση. Στα 105-3 με 7-1, στα 207-8 με 15 και τερματίζει το 52 με 11-7-76 ενώ το 49-15-9